Η Ιουλία Καλυμάνη δεν είναι απλώς μια τραγουδίστρια. Είναι μια φωνή που κουβαλά δύναμη, συναίσθημα και αλήθεια. Μέσα από κάθε στίχο της γεννιέται ένα μήνυμα, ότι το γυναικείο φύλο μπορεί να σταθεί όρθιο ακόμα και όταν όλα μοιάζουν δύσκολα. Ο δρόμος που έχει επιλέξει δεν είναι εύκολος. Είναι λασπωμένος, γεμάτος εμπόδια, αμφιβολίες και δοκιμασίες. Όμως η δύναμη δεν φαίνεται όταν όλα είναι εύκολα. Φαίνεται όταν συνεχίζεις, ακόμα και όταν κουράζεσαι. Και εκεί είναι που ξεχωρίζει. Η μουσική της δεν είναι μόνο μελωδίες. Είναι θάρρος, είναι επιμονή, είναι υπενθύμηση ότι κάθε γυναίκα μπορεί να παλέψει, να σηκωθεί ξανά και να προχωρήσει μπροστά. Και κάπου εδώ ξεκινά και το δικό μου μήνυμα. Ιουλία, δεν είσαι μόνη σου. Υπάρχουν άνθρωποι που εμπνέονται από εσένα, που βλέπουν τον αγώνα σου και παίρνουν δύναμη να συνεχίσουν τον δικό τους δρόμο. Ο δρόμος μπορεί να είναι δύσκολος, αλλά είναι αληθινός και είναι ο δρόμος που αξίζει. Θέλω να τον ακολουθήσω και εγώ, γιατί όταν κάποιος τολμά να κυνηγήσει το όνειρό του, ανοίγει δρόμο και για άλλους. Συνέχισε να τραγουδάς, συνέχισε να πιστεύεις. Τα καλύτερα είναι μπροστά και να θυμάσαι, δεν είσαι μόνη σου. Θα τα καταφέρεις.